Πάμε να σας δείξουμε το πιο ιδιαίτερο γλυκό εδώ στην Πασχαλινή αγορά. Φίλε μου, τι θα μας φτιάξεις εδώ? Θα σας φτιάξω ένα ιδιαίτερο παραδοσιακό γλυκό από Ουγγαρία, Βουδαπέστη, το οποίο λέγεται θεσκαμινάδα. Στην ουσία ένα ζυμαράκι το οποίο τυλίγεται στη σούβλα, ψήνεται με ζάχαρη και μπορούμε να βάλουμε διάφορες επικαλύψεις από πάνω. Μπουένο, σοκολάτα, που το οποίο είναι και νηστίσιμο. Εκτός από αυτά, βλέπω και τσούρος και αυτά παρασκευάζονται αυτή τη στιγμή εδώ. Ναι, αυτά είναι στην ουσία ισπανικοί λουκουμάδες, το οποίο παρασκευάζονται και ψάνονται αυτή τη στιγμή εδώ πέρα μπροστά σας. Πώς συνοδεύεται αυτό? Αυτό συνοδεύεται με σοκολάτα ή μπουένο που μπαίνει από πάνω. Μπορούμε να βάλουμε και τρούφα μετά από πάνω ή κάποια toppings της επιλογής σας. Για να σου δείξω πώς γίνεται η καμινάδα. Μπαίνει σοκολάτα, μπουένο από πάνω. Μπόλικο μάλιστα έτσι, για να γίνεις χάλια και ωραία να το ευχαριστηθείς. Και θα κάνουμε μια επιλογή, την special απ' όλα, που είναι και για μερακλείδες όπως είπα πριν, αλλά και για ανθρώπους που είναι μετά από ξενύχτη, ας πούμε. Και δεν έχει τελειώσει ακόμα, έχει κι άλλα. Τέλεια, τέλεια. Και πού θα σε βρούνε? Μπορούν να μας βρουν στην Πασχαλινή αγορά, έξω από την εκκλησία της Αγίας Βαρβάρας, στο Μπάγκο Θεσκαμινάδα. Και έχουμε και κατάστημα, εκτός που είμαστε εδώ στην Αθήνα τώρα για φεστιβάλ και πανηγύρια, στη Θεσσαλονίκη. Δελφών 70 με 28 Οκτωβρίου γωνία. Σας περιμένουμε.